Η κυρία Λιάννα Γκούτα τώρα θα πάρει το λόγο, η οποία εκπροσωπεί την Hellenic Petroleum, επικεφαλής του τομέα πολιτικής ενέργειας και διεθνών σχέσεων. Καλό θα ήταν να κλείνουν τα μικρόφωνα κάποιων ομιλητών, γιατί τα ακούμε ταυτοχρόνως. Στους διοργανωτές για την πρόσκληση και θα ήθελα να τους συγχαρώ, γιατί συμπεριέλαβαν μεταξύ των θεματικών αυτή τη θεματική για την ηγεσία των γυναικών σε σχέση με την σταθερότητα, την ανάπτυξη και την συνεργασία, διότι θεωρώ ότι η ενδυνάμωση των γυναικών μπορεί να βοηθήσει και τις τρεις αυτές πτυχές, την σταθερότητα, την ανάπτυξη και τη συνεργασία. Θα ήθελα να εστιάσω στην ανάπτυξη και τη σχέση της με τις γυναίκες, λέγοντας δύο πράγματα. Πριν από λίγα χρόνια, σε ένα σημαντικό συνέδριο που διοργανώθηκε από το Υπουργείο Εξωτερικών των ΗΠΑ, ελέγχθη ότι η νέα οικονομική δύναμη του κόσμου δεν είναι η Κίνα ή η Ινδία, αλλά είναι εκείνη η οικονομία που χρησιμοποιεί καλύτερα το γυναικείο εργατικό δυναμικό. Και ένα δεύτερο πράγμα, όταν η Ευρωπαϊκή Επιτροπή πριν από λίγα χρόνια εκτίμησε ότι η Ευρώπη θα μπορούσε να επωφεληθεί από την ενδυνάμωση των γυναικών και από τη συμμετοχή τους στην ευρωπαϊκή οικονομία, αυξάνοντας κατά αυτόν τον τρόπο κατά 13% το ΑΕΠ. Άρα λοιπόν τεράστιο γυναικείο ανθρώπινο δυναμικό παραμένει αναξιοποίητο. Το ερώτημα είναι αν συνειδητοποιούμε τις διαστάσεις αυτού του προβλήματος και τις οικονομικές συνέπειες αυτού του προβλήματος. Φοβάμαι ότι δεν συνειδητοποιούμε τις πραγματικές διαστάσεις αυτού του προβλήματος και δεν τις συνειδητοποιούμε γιατί υπήρξαν κάποιες τεράστιες αλλαγές σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, τις τελευταίες δεκαετίες για παράδειγμα, αλλαγές οι οποίες αφορούσαν στην συμμετοχή των γυναικών και έχει δημιουργηθεί η ψευδαίσθηση ότι οι γυναίκες πλέον έχουν πρόσβαση σε όλα. Τι λένε όμως τα στατιστικά? Ας ξεκινήσουμε με μια τεράστια αλλαγή που έγινε τις τελευταίες δεκαετίες. Να ξεκινήσουμε με την εκπαίδευση. Οι γυναίκες σήμερα έχουν τις ίδιες ευκαιρίες στην εκπαίδευση στον δυτικό κόσμο, αλλά έχουν και καλύτερα αποτελέσματα και καλύτερη απόδοση από τους άνδρες. Το 50% των αποφύτων των πανεπιστημίων στο δυτικό κόσμο είναι γυναίκες. Δηλαδή 50% παραπάνω γυναίκες από ότι άνδρες. Και οι περισσότερες από αυτούς είναι και καλύτερες στην ακαδημαϊκή τους πορεία. Όχι μόνο αποφυτούν, αλλά είναι και καλύτερες. Η δεύτερη μεγάλη αλλαγή έχει να κάνει με το εργατικό δυναμικό. Και ο Βήμ έδειξε αυτή τη διαφάνεια, συμφωνώ απόλυτα μαζί του. Απασχόληση. Μπαίνω στην αγορά εργασίας. Η είσοδος στην αγορά εργασίας σήμερα είναι πιο εύκολη για τις γυναίκες σε σχέση με το παρελθόν. Εδώ όμως αρχίζουμε να βλέπουμε τα πρώτα χάσματα. Η τρίτη μεγάλη αλλαγή έχει να κάνει με την πρόσβαση στην κορυφή. Βλέπουμε ηγέτες πολυεθνικών εταιριών να είναι γυναίκες, όμως αποτελούν εξαίρεση. Έχουμε ένα τεράστιο χάσμα σε αυτό τον τομέα, διότι όσο πιο ψηλά ανεβαίνουμε στην ιεραρχία, τόσο πιο μεγάλο είναι το χάσμα. Και δείχνουν οι στατιστικές ότι έχουμε ακόμα πολύ μεγάλο δρόμο να διανύσουμε. Διότι αυτό το τελευταίο βήμα για να φτάσει κανείς στην κορυφή είναι το πιο δύσκολο και προϋποθέτει χρόνο. Και θα το ονόμαζα ως διαρροή ταλέντου. Διαρροή ταλέντου. Talent drain. Διαρροή ταλέντου γυναικών. Απώλεια ταλέντου γυναικών. Και η απώλεια ταλέντου σημαίνει κόστος. Κόστος, απώλεια χρημάτων. Οι περιορισμοί των γυναικών
στην προσπάθειά τους να καθορίσουν την καριέρα τους και να φτάσουν στην κορυφή. Ναι, είναι μια μάχη αυτή που δίνουν, είναι μια τεράστια προσπάθεια και έχουν πάρα πολλές δυσκολίες, πάρα πολλά εμπόδια. Ξεκινώντας από το πιο προφανές. Όταν μια γυναίκα επιταχύνει στην καριέρα της με το διπλωμά της, με το μάστερ της, με το πτυχίο της και με πολύ ενθουσιασμό, τότε συνήθως έρχεται και το θαύμα της μητρότητας. Θα χαρακτήριζα αυτή την περίοδο με 2 λέξεις. Έκρηξη συναισθημάτων, υπέροχων και απρόσμενων συναισθημάτων και καμπή. Μία καμπή, ένα σημείο καμπής, μία ριζική αλλαγή στη ζωή. Όλα έρχονται τα πάνω κάτω και όλα μοιάζουν ανέφικτα, όλα μοιάζουν δύσκολα, αλλά τίποτα δεν είναι ανέφικτο όταν το αγαπάς και μπορείς να αγαπάς και την οικογένειά σου αλλά και τη δουλειά σου. Αυτό που χρειάζεσαι είναι μια νέα ισορροπία. Και σε αυτή τη φάση της ζωής σου συνειδητοποιείς ότι όλα εξαρτώνται από τον σύντροφό σου. Διότι μία σχέση που βασίζεται σε αμοιβαίο σεβασμό, σε υποστήριξη, σε συντροφικότητα, σε ταύτιση οράματος, αυτή είναι μία σχέση που μπορεί να σου δώσει μία νέα ισορροπία. Και έτσι από κοινού οι δύο να μπορούν να απολαμβάνουν τη μητρότητα και την πατρότητα. Γιατί όπως είπε η Sheryl Sandberg, η επικεφαλής λειτουργιών του Facebook, το πιο κρίσιμο σημείο στην πορεία μιας γυναίκας είναι το σημείο που επιλέγει το σύντροφό της. Και ένα μεγάλο ποσοστό γυναικών που έχουν επιτύχει στη ΣΥΠΑ αναφέρουν ότι ο σύντροφός τους είναι ένας από τους παράγοντες επιτυχίας. Λοιπόν, ας πούμε ότι βρίσκει τη νέα ισορροπία μια γυναίκα, τι γίνεται όταν επιστρέψει λοιπόν στη δουλειά της και όταν συνεχίσει το δρόμο της για μια υψηλόβαθμη θέση. Οι υψηλόβαθμες θέσεις με γυναίκες δημιουργούν κάποιες δυσκολίες σε πάρα πολλές επιχειρήσεις. Τις κάνουν να αισθάνονται λίγο άβολα. Γιατί υπάρχουν στερεότυπα, υπάρχουν προκαταλήψεις, υπάρχει λανθασμένη νοοτροπία και θεωρώ ότι επηρεάζονται και οι δύο πλευρές. Επηρεάζονται οι γυναίκες καταρχάς, διότι δεν τους δίνεται η δυνατότητα να καταγράψουν success story, ιστορίες επιτυχίας και θεωρούν ότι είναι ανέφικτοι κάποιοι στόχοι και αισθάνονται ότι η προσπάθεια να κατακτήσουν αυτούς τους στόχους ίσως να είναι μάταιες, διότι πραγματικά θα είναι η εξαίρεση η επιτυχία και δεν είναι εύκολο να χαράζεις εσύ το δρόμο και να είσαι μονίμως μια εξαίρεση. Υπάρχουν στερεότυπα λοιπόν που επηρεάζουν και τους υπευθύνους λήψης αποφάσεων, τους άνδρες δηλαδή, γιατί συνειδητοποιούν ότι αντιμετωπίζουν τις γυναίκες με διαφορετικό τρόπο και δημιουργούν εμπόδια, αλλά δεν το συνειδητοποιούν. Άρα λοιπόν τα στερεότυπα και οι προκαταλήψεις κυριαρχούν, ακόμα και αν δεν το συνειδητοποιούμε. Δεν είναι τόσο άνετο να είναι μια γυναίκα σε μια αίθουσα συνεδριάσεων γεμάτη από άνδρες. Εγώ το έχω ζήσει αυτό, διότι είμαι συνήθως η μόνη γυναίκα με 40 άνδρες συναδέλφους. Δεν είναι όμως και τόσο άνετο για έναν άνδρα να δουλεύει για μια γυναίκα διευθυντή, ενώ η γυναίκα προσπαθεί να... Δηλαδή, όταν μια γυναίκα προσπαθεί να κερδίσει μια θέση υψηλή, δημιουργούνται αρνητικοί συνειρμοί, δεν είναι τόσο δημοφιλής, αυτό δεν μεταφράζεται πολύ καλά. Και το 2017 ακόμα το να είναι κάποιος φιλόδοξος, το να είναι μια γυναίκα φιλόδοξη θεωρείται ως ένα αρνητικό στοιχείο. Είναι μια κατηγορία για τη γυναίκα. Θα μπορούσα να αναφέρω πολλά παραδείγματα συμπεριφοράς που αλλάζουν από θετική προς αρνητική όταν εμπλέκονται γυναίκες ή όταν πρόκειται να ληφθούν αποφάσεις γύρω από γυναίκες.
Ας πούμε, αν μια γυναίκα είναι πολύ αφοσιωμένη, θεωρείται εγωίστρια. Αν είναι λίγο αυστηρή, θεωρείται κυριαρχική και δεν ερμηνεύουμε δηλαδή τις συμπεριφορές των ανδρών με τον ίδιο τρόπο που ερμηνεύουμε τη συμπεριφορά των γυναικών. Νομίζω ότι οι άνδρες και οι γυναίκες θα πρέπει να συνεργάζονται προς δύο κατευθύνσεις. Προς την κατεύθυνση της ενθάρρυνσης των γυναικών να συνειδητοποιήσουν τη δύναμή τους, τις δεξιότητές τους, να μην φοβούνται τα εμπόδια, να διατηρούν το πάθος τους, να θέτουν υψηλούς στόχους και να τολμούν να έχουν μεγάλα όνειρα, να τολμούν να χαράζουν το δρόμο, ναι, αν είναι απαραίτητο, και να αποτελούν έμπνευση για όσους θα ακολουθήσουν. Και δεύτερον, πρέπει να ενσωματώσουμε τις γυναίκες. Όλοι εμείς πρέπει να ενσωματώσουμε, να εντάξουμε τις γυναίκες, το τεράστιο ανθρώπινο κεφάλαιο και δυναμικό των γυναικών. Θα πρέπει να προσδιορίσουμε την κατάσταση, να δούμε προσεκτικά τους αριθμούς και τις στατιστικές, να εντοπίσουμε τους λόγους, τα κίνητρα και τα ωφέλη, να ενσωματώσουμε τις γυναίκες και να επιταχύνουμε όλη αυτή την αλλαγή. Νομίζω ότι οι γυναίκες μπορούν να διαδραματίσουν σημαντικότατο ρόλο για την σταθερότητα, την ανάπτυξη και τη συνεργασία. Κάποια μέρα θα συμβεί αυτό. Ας είμαστε εμείς καταλήτες ώστε αυτό να συμβεί νωρίτερα. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστώ, Διάννα, και ιδίως για το ότι τονίσατε αυτή τη διαφορά καθηκόντων μεταξύ άνδρων και γυναικών. Έρχομαι από μια γυναίκα που μόνο 30% των γυναικών συμμετέχουν στο εργατικό δυναμικό και ελάχιστοι. Εγώ είμαι εδώ, βέβαια, και ο σύντροφός μου είναι στο σπίτι, ασχολείται με τα οικιακά, αλλά είναι κάτι εντελώς εξαιρετικό. Συνήθως οι γυναίκες θεωρούνται ότι είναι υπεύθυνες για τα οικιακά. Όταν επιστρέψω τον ευχαριστήσω και να ξέρετε ότι και οι δύο αγαπούμε πολύ την ελληνική κουλτούρα. Όποτε λείπω μου στέλνει το τραγούδι «Σε αγαπώ» στα ελληνικά, το πιο όμορφο τραγούδι. Διάννα, κάποιες φορές σκέφτομαι ότι ένας από τους λόγους που δικαιολογούν τη δυσκολία που έχουμε στην αναρρίχησή μας στην κορυφή είναι ότι δεν αυτοπροωθούμεθα, δεν αυτοπροαγόμαστε. Δεν μιλάμε αρκετά για τις επιτυχίες που επιτελούμε ως φύλλο, ως γένος. Ευχαριστώ για την παρουσίασή σας, αλλά δώστε μας και μια πινελιά από προσωπικές εμπειρίες, γιατί ξέρω ότι εργάζεστε σε ένα χώρο που παραδοσιακά κυριαρχείται από άνδρες, μια εταιρεία, εκεί όπου είναι ακόμα πιο δύσκολο να αναρριχηθεί κανείς στην κορυφή, και ξέρω ότι είστε ανάμεσα από τις πρώτες στον κλάδο σας. Δώστε μας μια προσωπική βιωματική εμπειρία από το τι έχετε ζήσει. Για τα δηληστήρια εργάζομαι εδώ και 30 χρόνια περίπου, και εάν ανατρέξω πίσω 30 χρόνια, ήμουν μια από τις πρώτες γυναίκες μηχανικούς που προσελήφθησαν σε εκείνο το δηληστήριο στη Θεσσαλονίκη. Το δηληστήριο λειτουργούσε ήδη για 20 χρόνια όταν μπήκα εγώ στο εργατικό του δυναμικού και δεν υπήρχαν γυναίκες μηχανικοί. Οπότε εκείνη την εποχή για εκείνους ήταν μείζον απόφαση να αποφασίσουν, δηλαδή να προσλάβουν γυναίκα μηχανικό και να παράσουν μια τέτοια ευκαιρία σε μια γυναίκα. Ήταν δύσκολο, ομολογουμένως, και για εκείνους, δεν είναι έτσι, γιατί δίσταζαν, φοβόντουσαν, είχαν επιφυλάξεις για το τι θα έκανε μια γυναίκα μηχανικός στον χώρο τους. Μπορώ να σας πω ότι τελικά εκείνα ήταν και τα καλύτερα, τα πιο όμορφα χρόνια στην επαγγελματική μου καριέρα. Για το χαρακτήρα που είχα δεν φοβόμουν, ούτε φοβάμαι τα νέα πράγματα. Αντίθετα, μάλιστα, θα έλεγα ότι για μένα ήταν μια πρόκληση. Αλλά ομολογώ ότι δεν ήταν πάντοτε τόσο εύκολο όσο ακούγεται. Και εάν πραγματικά χρειάστηκε 20 ολόκληρα χρόνια πριν το δηληστήριο αποφασίσει να προσλάβει γυναίκα μηχανικό, χρειάστηκε άλλα 20 χρόνια για να αποφασίσει να προάγει την γυναίκα αυτή, να της δώσει μια προαγωγή και να την κάνει επικεφαλής κλάδου. Ήμουν η πρώτη τομεάρχης, ξέρετε,
Μετά από 20 χρόνια σταδιοδρομίας ήμουν η πρώτη διευθύντρια του δηληστηρίου στη Θεσσαλονίκη. Ήταν ιδιαίτερα προκλητική η όλη εμπειρία και μια μοναδική εμπειρία. Ακόμα και κάνει και δύσκολο για μένα, ήταν δική μου επιλογή. Εγώ επέλεξα να δουλέψω στο δηληστήριο και να μην ακολουθήσω μια ακαδημαϊκή καριέρα, γιατί είχα πολύ καλούς βαθμούς στο πανεπιστήμιο και θα μπορούσα κάλλιστα να ακολουθήσω μια ακαδημαϊκή καριέρα. Εγώ ήταν που επέλεξα να είμαι στην πρώτη γραμμή. Μια πρόκληση για μένα. Την έθεσα, την αντιμετώπισα. Αλλά ομολογουμένως στην πραγματικότητα δεν είναι πάντοτε και η εύκολη αυτή επιλογή μια γυναίκα. Μετά από όλα αυτά τα χρόνια νομίζω ότι πρέπει κατά κάποιο τρόπο να διευκολύνουμε την κατάσταση αυτή για τις νέες γυναίκες και ειδικά για τις μηχανικούς που δουλεύουν, ξέρετε, σε ένα ανδροκρατούμενο τομέα. Θα έλεγα ότι ο δικός μου τομέας εκείνη την εποχή δεν ήταν ανδροκρατούμενος, απλά ήταν αποκλειστικά ηγούμενος από άνδρες. Μόνο άνδρες μηχανικοί και όχι γυναίκες. Ούτε καν λοιπόν για κυριαρχία μιλάμε, ήταν για μια αποκλειστικότητα. Θα δούμε αργότερα πώς θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε τις νεότερες γενιές. Εδώ στο πάνελ αυτό σκεφτήκαμε ότι θα ήταν, ξέρετε, κάτι πιο επικοδομητικό. Δεν μας ενδιαφέρει να παραπονιόμαστε μόνο για την έλλειψη ισότητας μεταξύ ανδρών και γυναικών. Απλά θέλησαμε να μιλήσουμε και για καλά πρότυπα ρόλων που οι γυναίκες θα μπορούσαν να διαδραματίσουν για να δώσουν καλά και επιτυχημένα παραδείγματα.